Αφήνει στον Ίγκασον και αυτός ο Ντεφράι. Ο Ίγκασον δεξιός στόπερ. Ο Ντεφράι στο ανεπίσημο ντεμπούτο με τον Παναθηναϊκό αριστερός. Παίρνει ο Κυριακόπουλος, πρεσάρουν ψηλά. Αρκετά ψηλά οι Ελβετοί. Κυριακόπουλος δεν θα κάνει εδώ καλό κοντρόλ. Ντεφράι θα απομακρύνει πρωτού η μπάλα βγει σε κόρνερ. Αφού ολοκληρωθεί αυτό με την Γκρασκόπερ. 15 του μήνα στη Βιέννη απέναντι στην Ραπίν. Εκεί όπου θα είναι και το τελευταίο φιλικό του τριφυλιού πριν μπει στην μάχη των προκριματικών του Conference απέναντι στην Πάξη. Και αυτό το φιλικό φυσικά όπως και τα προκριματικά θα τα δείτε από την τηλεόραση του Sky. Ωραία, ο Παναθηναϊκός πάει εδώ σε πρώτο χρόνο το pressing. Παίρνει ο Τσιριβέγια από τον Ντεφράι. Κυριακόπουλος. Ντεφράι. Θα πρέπει να μπορούμε να έχουμε μια ευελιξία. Τσιριβέγια, Ντεφράι πίσω στον Πένια. Από μια ωραία πάσα του Κυριακόπουλου. Και πάλι Τετέι. Αυτό δούλεψε στο βασικό στάδιο προετοιμασίας. Αυτό δουλεύει και καθημερινά στην Αθήνα. Ο Ντεφράι θα κόψει. Να είναι έτοιμος να εκτελέσει ένα ακόμη πλάγιο μέσα στην περιοχή για να απομακρύνει ο Τσιριβέγια. Δεν μπόρεσε ο Τετέι, μια κεφαλιά σε ένα σημείο που ο Ντεφράι με ψυχραιμία με το κεφάλι θα δώσει τον Πένια. Ζέιτλερ τον τεχνικό της Γκρασκόπερ. Ντεφράι εδώ θα πάρει φάουλ. Έχει κάποια λίγα κενά καθίσματα. Τσιριβέγια θα αφήσει τον Ντεφράι. Ντεφράι ωραία ελευθερώνει στον Ίγκασον. Αυτός με τη μία για τον Καλάμπρια για να ξαναπάρει ο Τσιριβέγια και να δώσει τον Ντεφράι. Ντεφράι ανεβαίνει με την μπάλα. Ζητάει μια κίνηση από τον Αντίνο. Θα του τη δώσει. Ο Αντίνο θέλει να τσιμπήσει. Ο Κοντούρης προσποιείται, δίνει στον Ντεφράι. Αυτό στον Καλάμπρια. Και βέβαια πως θα πάμε σε κάποια γρήγορη αλλαγή, αλλά βρισκόμαστε στο στάδιο της προετοιμασίας ακόμα για τον Παναθηναϊκό. Θα γίνει σίγουρα μια σωστή διαχείριση. Ο Νίστρουπ δούλεψε. Ντεφράι θέλει να αλλάξει παιχνίδι. Καλή διαγωνία. Διονύσει και στις σημαίνες μπάλες. Ντεφράι. Κυριακόπουλος με τη μία για τον Αντίνο. Δεν έπαιξε πολύ. Φέτος ο Νίστρουπ τον πιστεύει πάρα πολύ. Με το πάρα πολύ καλό transition. Αντίνο. Δυσκολεύτηκε στο πρώτο δεκάλεπτο ο Παναθηναϊκός να κυκλοφορήσει. Ντεφράι. Πολύ ψηλά τώρα ο Παναθηναϊκός και κόβουνι της Γκρασχόπερ, κόβει ο Ντεφράι μπροστά του Αντίνο. Κάθεται, έχει βάλει καλά το κορμί του Κυριακόπουλος. Μπάλα στον Ντεφράι και αυτός με τη σειρά του στον Πένια. Παίρνει και πάλι ο πολύπυρος Ολλανδός, γιατί είναι μια περίοδος προετοιμασίας. Το προπονητή να δουλεύει σε πράγματα και στο τακτικό κομμάτι και στη φυσική κατάσταση. Εδώ υπάρχει ένα χέρι. Το Παναθηναϊκό να έχει 4 ευκαιρίες, μεγαλύτερες του Τετέι στο 3 μεγάλες ευκαιρίες, μεγαλύτερες του Τετέι 18 και 22 και φυσικά το δοκάρι του Αντίνο στο 26. Ντεφράι. Είναι κάτι το οποίο θέλει ο Νίστρουπ από όλους τους παίκτες του, ακόμη και από τους μεσοεπιθετικούς, να βοηθούν πάρα πολύ από την ανάπτυξη της ομάδας του. Ο Δάνος τεχνικός. Ντεφράι. Παίζει καλά, δεν έχει γκολ ακόμα. Ντεφράι θα αφήσει στον Πένια σε ένα σημαντικό βαθμό. Φυσικά ακόμα είναι πάρα πολύ νωρίς. Δεν έχει αρχίσει καλά η αγωνιστική σεζόν. Θα χάσει την μπάλα, θέλει ο Κυριακόπουλος να βάλει το κορμί του και θα βγάλει εκτός πορείας τον αντίπαλό του για να πάρει ο Ντεφράι. Ντεφράι κάνει κίνηση ο Αντίνο, ο Ντεφράι του πετάει πάρα πολύ ωραία στο χώρο για να φύγει ο Αργεντινός με την ταχύτητά του και να πάρει. Αντίνο θα πάει στον ένας εναντίον ενός, δεν θα καταφέρει να περάσει όμως από τον Στρόσιο. Έβαλε καλά το κορμί του. Ντεφράι κόβει και πάλι, Κυριακόπουλος, οδηγίες του συνεργάτη του Νίστρουπ. Ντεφράι κόβει, παίρνει ο Τετέι, Τετέι με πλάτη. Και τώρα θα έχουμε λήξη ημιχρόνου. Παναθηναϊκός Γκρασχόπερ 0-0. Ο Παναθηναϊκός έχει φάσεις, ο Παναθηναϊκός έχει ευκαιρίες, έχει δοκάρει μεταξύ άλλων με τον Γιάνκουσιτς.